Καλημέρα Λεβέντη, σε ξύπνησα? Όχι, κύριε Βαγγέλη μου, δεν με ξύπνησες. Καλημέρα. Έχω ένα χωράφι που πρέπει να τελειώσει σήμερα και ο γιος μου φεύγει για δουλειά. Δεν έχω άνθρωπο να το αναλάβει. Μη σε νοιάζει, κύριε Βαγγέλη μου. Εγώ γιατί είμαι εδώ. Γιατί είμαι εδώ. Πες μου τι χρειάζεσαι από μένα. Να πας να το οργώσεις, αν δεν έχεις άλλη δουλειά. Θα σε πληρώσω καλά, μη σε νοιάζει. Εντάξει, κύριε Βαγγέλη μου, βάζω μπροστά το αγροτικό και πάω στο χωράφι. Το τραχτέρι είναι εκεί, έτσι. Ωραία. Πάω χωράφι, ξεκινάω και θα μιλήσουμε μετά για τα λεφτά. Εντάξει, μη σε αγχώνει, μη σε αγχώνει. Όσο είμαι εγώ εδώ μέσα, μη σε αγχώνει τίποτα. Εντάξει, έγινε, κύριε Βαγγέλη μου. Καλή σου μέρα. Θα πάμε να δούμε τώρα τι μας έχει αφήσει ο κύριο Βαγγέλης εδώ στο χωράφι. Μας είπε ότι το παράτησε ο γιος του γιατί είχε κάτι να κάνει. Βρέχει, γι' αυτό το έχει κάνει το λαμόγιο. Θα βαριότανε, ήρθε και αγκομονιουδιά εδώ που κάτω το χωράφι. Τουλάχιστον δεν είναι μακριά από το κιόσκι που μένουμε. Για πάμε να δούμε, ρε τσαγαλιά μου, τι έχει κάνει εδώ πέρα. Βρέχει full. Και το πρωί. Για να δούμε. Όπα, εννιάρι. Τζοντήρ εννιάρι. Μες στη βροχούλα θα οργώσουμε. Δεν πειράζει όμως. Δεν πειράζει. Λοιπόν, για πάμε να οργώσουμε λίγο. Μπράβο ρε Λεβέντη, καλά πας στο όργωμα. Να είναι καλά τα χέρια σου. Να σε καλά, κύριε Βαγγέλη. Τουλάχιστον πιάνει τόπο η δουλειά. Άκουσα κάτι. Μου είπαν πως έχασες τη φάρμα. Είναι αλήθεια? Ναι, έτσι είναι. Μου την πήραν. Ρέι, κατασχέσεις, όλα ήρθαν μαζεμένα. Τώρα τρέχω που βρω για μερογάματο. Τι να κάνουμε. Αυτά έχει κακοδιαχείριση το μεγάλο, να ξέρεις. Δύσκολη καιρή. Η εφορία και οι τράπεζες δεν λυπούνται κανέναν. Θυμάμαι και εγώ όταν ήμουν νέος, παραλίγο να χάσω το δικό μου χωράφι. Μόνο με πείσμα το κράτησα. Αφήσω έτσι. Θέλω να την πάρω πίσω τη φάρμα. Μπορεί να πάρει χρόνο, να παλέψω. Δεν το βάζω κάτω, κύριε Βαγγέλη. Άμα το βάλω κάτω, τελειώσαμε. Θα κοιμόμαστε σε αντίσκηνο, πώς κάνω τώρα. Σε αντίσκηνο κοιμάμαι, να ξέρεις. Μπράβο σου, αγόρι μου. Αυτή είναι η στάση. Όσο δουλεύεις και δεν τα παρατάς, τίποτα δεν πάει χαμένο. Και να ξέρεις, εγώ θα σε στηρίξω όσο μπορώ. Ευχαριστώ, κύριε Βαγγέλη μου. Ευχαριστώ, να είσαι καλά. Χρειάζομαι τέτοια λόγια. Να είσαι καλά. Να είστε καλά. Άντε τώρα, βάλε μπρος το τρακτέρ και τελείωνε το χωράφι. Και μετά έλα από το σπίτι για τυρόπιτα και ελληνικό καφέ, κερνάω εγώ. Αχά, συμφωνώ. Λοιπόν, φτιάξε καφεδάκι μόλις τελειώσω. Πιέσεις κυρά, ζεστή τυροπιτούλα και καλά φαγάκι. Γιατί μετά από τόση λασπούρα που έχει εδώ μέσα σήμερα τη βρόχα του χρειαζόμαστε. Λοιπόν, τα λέμε μετά, κύριο Αγγέλη. Τα λέμε μετά. Πάμε να οργώσουμε το θηρίο τώρα. Κι όπου βγει. Άντε αλένια μου, άντε. Δυνατή βροχούλα σήμερα με το εννιάρι το Τζοντήρ. Πάμε να φάμε τον τόπο. Δυνατό χωράφι, δυνατό άρωτρο. Δυναμίτη στο τραχτέρ. Θα τη βγάλουμε, έτσι. Αλλά έχει βροχή, βροχή. Τουλάχιστον δεν μασάμε εμείς από βροχές και από κρύα. Έχουμε λιγότερο από 11 μήνες για να καταφέρουμε να μαζέψουμε τα λεφτά. Αν δεν τύχει την παραπρόπτω, όπως πάμε έτσι δυνατά, θα τα μαζέψουμε, πιστεύω,
χτυπήσουμε τις προσφορές. Αν και η προσφορά έχει ξεκινήσει από νωρίς και με καλό ποσό, εγώ πιστεύω θα ξεπεράσει τα 250 χιλιάρικα. Θα δούμε, θα δούμε. Δεν χτυπάω καμία προσφορά ακόμη. Καμία προσφορά ακόμη για τη φάρμα. Τίποτα. Τα αφήνω όσο έχει. Λοιπόν, Λάνια μου, πάμε λίγο μουσικούλα. Να χαλαρώσετε λιγάκι. Απολαύστε λίγο μουσικούλα και μιλάμε σε λίγο, εντάξει. Πάμε λίγο μουσικούλα.
Τελείωσε το γράφει, κύριε Βαγγέλη μου. Τελείωσα. Μπράβο ρε Λεβέντη, γρήγορος και αποτελεσματικός. Η ταχύτητα είναι αυτό που με χαρακτηρίζει. Να είσαι καλά, αν και ήταν δύσκολο χωράφι, με δυσκόλεψε αρκετά. Εντάξει, δόξα τω Θεώ, καλά τα πήγαμε. Ό,τι χρειαστείς, το τηλέφωνο μου το έχεις. Να είσαι καλά. Να σε καλά παιδί μου. Θα σε ξαναχρειαστώ σύντομα. Λοιπόν, ξεπρέψαμε τον κύριο Βαγγέλη. Να κάνουμε ένα γρήγορο συμβολάκι με το κάτι ξύλα. Με το αλυσοπρίωνο. Να τελειώσουμε τσακ μπαμ. Πάραμε και ένα 9 κατοστάρικα πόσο είναι και την κάναμε λαγείο. Και μετά είδαμε αν βρούμε κάτι άλλο για σήμερα. Είναι δύσκολες ημέρες τώρα το χειμώνα, βρούμε και το χειμώνα σιγά σιγά. Αλλά κάτι θα βρούμε πιστεύω. Ας πάρουμε τίποτα λιπάσματα. Ωραία, φτάσαμε. Δεν πρέπει να είναι, νομίζω κανένα 4 κορμί, 5 πρέπει να είναι, δεν πρέπει να είναι παραπάνω. Σηκώσουμε τσάγα τσάγα και να πάρουμε κανένα λινικούλι να πιούμε έτσι γρήγορα. Να βρούμε κανένα δουλίτσα ακόμα, άμα προλάβουμε. Είναι παλιό καιρός και σήμερα και δεν έχει και πολλά πραγματάκια ακόμη να κάνουμε. Αλλά δόξα τω Θεώ, καλά πάμε. Έχουμε ξεκινήσει δυνατά. Μακάρι να συνεχίσουμε έτσι. Καλημέρα. Σας υπενθυμίζουμε την οφειλή σας για το τρέχοντα μήνα. Ποσό πληρωμής 41,614. Τι λες ρε φίλ? Εφορία. Αυτά είναι τα από που δεν χρειαζόμαστε. Θα ζοριστούμε πολύ να βγάλουμε τα λεφτά για τη φάρμα. Θα ζοριστούμε πολύ. Θα ζοριστούμε πάρα πολύ, αλάνια μου. Πάρα πολύ. Να είστε καλά. Θα προσπαθήσω να φτιάξω άλλο ένα βιντεάκι τις επόμενες μέρες για να το στήσω λίγο καλύτερα. Αν σας άρεσε, αφήστε ένα like και ένα comment. Να είστε καλά, like μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ.